Αγαπάμε τη γη για να ανακυκλώνουμε. Δεν πετάμε, ανακυκλώνουμε. Δεν πετάμε μπαταρίες στα σκουπίδια, ανακυκλώνουμε. Δεν πετάμε πλαστικά στη θάλασσα, ανακυκλώνονται. Δεν πετάμε χαρτιά ούτε πλαστικά. Τα ανακυκλώνουμε. Το χαρτί ανακυκλώνεται. Το γυαλί ανακυκλώνεται. Το πλαστικό ανακυκλώνεται. Τα σκουπίδια τα πετάμε στην ανακύκλωση. Το αλουμίνιο ανακυκλώνεται. Τα παλιά χαρτιά γίνονται νέα τετράδια. Βοηθάμε το περιβάλλον με την ανακύκλωση. Προστατεύουμε τη γη όταν δεν πετάμε κάτω σκουπίδια. Προστατεύουμε τη γη και γι' αυτό γινόμαστε καλύτεροι. Προστατεύουμε τη γη, ανακυκλώνουμε. Πρέπει να προσέχουμε τη φύση. Η ανακύκλωση δίνει ζωή στα παλιά πράγματα.